Σήμερα λοιπόν θα πάμε στη Θεσσαλονίκη, θα μυρίσει η Ελλάδα και βοτάνια ελληνικά. Δύο αδελφές. Σπούδασαν και οι δύο δασολόγοι περιβαλλοντολόγοι. Κάνανε μια συζήτηση με το θείο τους και τους είπε για το πώς θα μπορούσαν μέσω της λεβάντας να αξιοποιήσουν τις καλλιέργειες. Ξεκίνησαν λοιπόν έτσι να το σκέφτονται και σου λέει μήπως να κάνουμε κάποια μεταπτυχιακά και να αρχίσουμε να ασχολούμαστε με καλλιέργειες. Ρίγανη, τσάι του βουνού, θυμάρι, φασκόμηλο. Όλα αυτά τα ελληνικά αρώματα που στη φύση όποιος πάει μια βόλτα, κύριε Κρασά, και τα μυρίζει, ανοίγει η ψυχή του. Τα κλείσανε σε ένα χωράφι και από εκεί σε βαζάκια υπέροχες συσκευασίες δύο αδελφές. Θα συναντήσουμε λοιπόν την Αλεξία και τη Ρενέλα Γιαννακοπούλου. Καλή σας μέρα, κυρίες μου. Καλή σας ημέρα. Τι κάνετε? Τι ωραία καλημέρα εν χορό. Είμαστε μια χαρά και χαιρόμαστε να βλέπουμε ανθρώπους οι οποίοι με κάποιο τρόπο τα καταφέρνουν. Για πείτε μας λοιπόν για τη δική σας ιστορία. Έδωσα έτσι μια μικρή εισαγωγή. Πώς ξεκίνησε το δικό σας επαγγελματικό ταξίδι? Καταρχήν να καλημερίσουμε τους τηλεθεατές σας, εσάς φυσικά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για την πρόσκληση, μας τιμάτε. Πώς ξεκίνησε? Ήμασταν σε μια επαγγελματική αναζήτηση και οι δύο. Όπως προλογίσατε, ο θείος μας εντόπισε κάποιες καλλιέργειες λεβάντας στην ευρύτερη περιοχή προς το Τζοφίλι Κοζάνης που πηγαίνει. Ναι. Μας ενημέρωσε σχετικά, κάναμε τις έρευνές μας, καταλήξαμε στο να... συγκυριακά υπήρχε και ένα σεμινάριο στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκη, στη Φαρμακευτική Σχολή, το οποίο φυσικά δεν αφήσαμε την ευκαιρία να το... Συγγνώμη, σας βλέπουμε και στο χωράφι εδώ δίπλα και τις δύο, και σε ένα Αλεξία και σε ένα Ρενέλα. Ένα χωράφι 10 στρεμμάτων όπως βλέπω, στο μονοπήγαδο Θεσσαλονίκης. Ψάξατε να βρείτε ποιος είναι ο κατάλληλος τόπος για να έχετε και τα κατάλληλα αποτελέσματα. Και φαίνεται ότι τίποτα δεν πατάω ένα κουμπί και γίνεται. Έχετε στρωθεί στη δουλειά, έχετε σηκώσει τα μανίκια και δουλεύετε κι εσείς. Κανονικά, το δοκιμάσαμε κι εμείς. Έπρεπε να ξέρουμε τι θα κάνουμε και τι θα πούμε στους εργάτες μας τι να κάνουμε. Έπρεπε να έχουμε ενημερωθεί κατάλληλα. Ναι. Ψάξαμε το κατάλληλο χώρο, να έχει σωστό μικροκλίμα. Το έδαφος θέλαμε να είναι το κατάλληλο. Και με τη βοήθεια κάποιων ειδικών γεωπόνων, κάναμε κάποιες δειγματοληψίες εδάφους για να μπορέσουμε να είμαστε σίγουρες για το ότι θα εγκατασταθεί σωστά η καλλιέργεια. Διότι από ό,τι καταλαβαίνω η φύση μόνη της είναι σοφή και ξέρει που θα βγει το θυμάρι, η ρίγανη, το φασκόμηλο, το τσάι. Εσείς όμως που πήγατε σε έναν άλλο τόπο, έπρεπε να ξέρετε ότι αυτός ο τόπος θα παράξει και τα ανάλογα αποτελέσματα. Φυσικά, ότι θα μπορέσουν να δοκιμήσουν εκεί. Και τώρα βλέπουμε και πλάνα από το χωράφι, αλλά βλέπουμε και πλάνα από το εργαστήριο. Δηλαδή, κάνετε όλη τη δουλειά μόνες σας. Φτιάχνετε και τις συσκευασίες, τις οποίες είδα και είναι υπέροχες. Βιολογικά υλικά. Ευχαριστούμε πολύ. Βιολογικά υλικά σε συσκευασίες ανακυκλώσιμου χαρτιού. Δηλαδή, είναι ψαγμένο όλο το εγχείρημά σας. Να είσαστε εδώ με τις χεράδες, όπως λένε και στο χωριό μου. Και τώρα όλα αυτά τα καλούδια σας, πού ταξιδεύουν, πού πηγαίνουν? Όλα αυτά τα καλούδια μας είναι... Οι αρχικές μας συνεργασίες έγιναν εδώ, στην πόλη που γεννηθήκαμε, γιατί έχουμε πιο πολλές γνωριμίες. Και μπορέσαμε με κάποιον άλλον αέρα να προσεγγίσουμε τον κόσμο. Και τώρα ξεκινήσαμε κάποιες άλλες συνεργασίες στην Καλλιδική, σε ξενοδοχεία και σε καταστήματα πώλησης βιολογικών προϊόντων. Άρα, από ό,τι καταλαβαίνω, εσείς πρέπει να κάνετε τα πάντα. Και στο χωράφι και στο κτίριο. Και να προωθήσετε και να διοχετεύσετε και έρευνα αγοράς. Ξέρετε κάτι, το λέω και το εξηγώ έτσι, διότι μπορεί να υπάρχουν αυτή τη στιγμή κάποιοι νέοι άνθρωποι εκεί έξω, να έχουν κάποια κτήματα από τα πατρογονικά τους που να είναι κατάλληλα. Αν κάποιος θέλει να το ψάξει λίγο παραπάνω, υπάρχει μία λύση, υπάρχει μία διέξοδος. Εκεί θέλω να το Αρκεί να το θέλει. Έτσι. Αρκεί να το θέλει και να ξέρει ότι έχει αρκετή δουλειά, βέβαια. Έτσι. Να πούμε και τις δυσκολίες, δηλαδή ωραία φαίνεται ο καιρός είναι το αποτέλεσμα. Ο καιρός, τα ζυζάνια, τι είναι το πιο εχθρικό σας? Ο καιρός, το ωράριο. Πόσες ώρες δουλεύετε? Έχουμε δουλέψει από χαράματα μέχρι βραδίας.
μέχρι 8-9 το βράδυ. Δεν είμαστε κάθε μέρα εκεί πέρα. Είμαστε την περίοδο που συλλέγουμε πιο πολύ τα ποτανάκια μας. Δηλαδή, μέσα Μαΐου με μέσα Ιουλίου πιο πολύ. Μάλιστα. Την άλλη περίοδο κάνουμε καλλιεργητικές φροντίδες. 2 τελευταίες ερωτήσεις γρήγορα. Οικονομικά αυτό το πράγμα σας πάει, φορολογικά το αντέχετε ή νιώθετε ότι κάνουμε όλη την προσπάθεια, αλλά κάπου, ρε παιδί μου, μας πνίγουνε? Οικονομικά, εντάξει, υπάρχει μια μεγάλη επένδυση που προσπαθούμε να την αποσβέσουμε. Δεν το βάζουμε κάτω. Είναι πάρα πολύ δύσκολο και να φτιάξουμε το δίκτυό μας, που ευτυχώς έχουμε κάποιες ωραίες επαφές το τελευταίο καιρό με το εξωτερικό, που είναι και ο στόχος μας. Ειδικά με την Ομογένεια, θα θέλαμε πάρα πολύ να έρθουμε σε επαφή με την Ομογένεια, γιατί επιδιώκουν κάτι το ελληνικό, το νοσταλγούνε, το ποιοτικό. Μα ξέρετε, φέρω στο μυαλό μου τώρα Έλληνα που έχει φύγει παιδάκι, πιτσιρικάς από την Ελλάδα και του στέλνετε τώρα εσείς στη Ρίγανη και φανταζόταν, κύριε Μάζη, όταν στο χωριό του έβρεχε και τα αρώματα κατέκλυζαν όλο τον τόπο, του ξυπνάτε μνήμες, του ξυπνάτε την ιστορία την παιδική του. Άρα αυτός είναι ο στόχος. Ναι, ευχαριστούμε πολύ. Και με επιχειρηματίες που έχουμε φυσικά βγει στο εξωτερικό και ψάχνουν τα ποιοτικά προϊόντα, είναι κάποιες επαφές που θα βοηθήσουν το ελληνικό προϊόν να αναδειχθεί. Άρα οικονομικά θα λέγατε ότι μέχρι στιγμής αντέχετε, δεν σας έχει πνίξει? Δεν μας παίρνει αλλιώς. Έχουμε στήριγμα τους δικούς μας ανθρώπους προς το παρόν, χρήματα και χορηγούς. Ευγενική χορηγία. Καταλάβαμε. Ελπίζουμε κάποια στιγμή να τους τα επιστρέψουμε. Μακάρι, κορίτσι, εύχομαι να είστε πάντα έτσι χαμογελαστές. Να προχωρήσετε και τα όνειρά σας, που διαβάζω ότι θέλετε να φτιάξετε και μείγματα ροφημάτων με συνδυασμούς με ωφέλιμες για τον άνθρωπο. Εύχομαι να τα καταφέρετε και να μπορέσετε να λειτουργήσετε ανταποδοτικά για τους χορηγούς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Καλή σας μέρα. Καλημέρα σας. Γεια σας.